Υπάρχει μια στιγμή στη ζωή κάθε ανθρώπου που δεν μπορεί πια να συνεχίσει να προσποιείται ότι δεν ακούει. Μια στιγμή που το όλα καλά αρχίζει να τρίζει, που το χαμόγελο γίνεται βαρύ και πίσω του μια φωνή σιγανή μα επίμονη αρχίζει να ψιθυρίζει. Δεν είσαι αυτό που δείχνεις. Αυτό είναι το κάλεσμα. Όχι ένα φαντασμαγορικό μήνυμα από το σύμπαν, αλλά μια εσωτερική αφύπνιση. Η στιγμή που η ψυχή κουράζεται να χωράει σε ρόλους, σε υποχρεώσεις, σε φόρμες που δεν της ανήκουν. Μπορεί να το νιώσεις σαν αδιόρατη θλίψη, σαν εξάντληση χωρίς προφανή λόγο, σαν απώλεια νοήματος στη ρουτίνα που άλλοτε φαινόταν φυσιολογική. Κι όμως αυτό δεν είναι αδυναμία. Είναι το πρώτο σημάδι ζωής. Η κραυγή της ψυχής σου που λέει «Ξύπνα, δεν ήρθες εδώ για να επιβιώσεις, ήρθες για να ζήσεις». Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και σήμερα θα μιλήσουμε για εκείνη τη μυστηριώδη στιγμή που όλα μοιάζουν να καταραίουν, αλλά στην πραγματικότητα κάτι νέο αρχίζει να γεννιέται. Αν βρίσκεις την θεματολογία αυτού του βίντεο ενδιαφέρουσα, μπορείς να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου. Μείνε μέχρι το τέλος και θα καταλάβεις ότι τίποτα από όσα σου συνέβη δεν ήταν τυχαίο και ότι αυτό το βίντεο σε βρήκε ακριβώς την στιγμή που το χρειαζόσουν περισσότερο. Οι περισσότεροι όταν ακούσουν αυτό το κάλεσμα τρομάζουν, το πνίγουν μέσα στη φασαρία της καθημερινότητας, ανοίγουν την τηλεόραση, το κινητό, τις υποχρεώσεις, γιατί το κάλεσμα δεν είναι άνετο, είναι αλήθεια και η αλήθεια διαλύει ό,τι δεν είναι αληθινό. Ο Καρλ Γιούγκ ονόμασε αυτή τη διαδικασία εξατομίκευση, την ψυχική μετάβαση από το ποιος πρέπει να είμαι στο ποιος είμαι πραγματικά. Και αυτή η μετάβαση δεν αρχίζει ποτέ με χαρά, αρχίζει με πόνο, γιατί για να γεννηθεί κάτι νέο πρέπει πρώτα να πεθάνει κάτι παλιό. Η ψυχή σου δεν σε προδίδει όταν πονάς, σε προειδοποιεί. Σου δείχνει πως οι συμβιβασμοί σου έγιναν φυλακή, πως η ταυτότητα που έχτισες για να επιβιώσεις δεν σου επιτρέπει να υπάρξεις. Και τότε ξεκινάει η εσωτερική κατάρρευση, όχι ως τιμωρία, αλλά ως μετάβαση. Αυτό το κάλεσμα δεν έρχεται για να σου πάρει κάτι, έρχεται για να σου θυμίσει κάτι, ότι δεν είσαι η ρόλη σου, δεν είσαι το επάγγελμά σου, ούτε το παρελθόν σου, δεν είσαι οι προσδοκίες των άλλων. Είσαι κάτι απείρως μεγαλύτερο που ζητά να εκφραστεί μέσα από σένα. Όσο και αν αντισταθείς, το κάλεσμα επιμένει. Στην αρχή ψιθυρίζει, μετά γίνεται δυσφορία και τελικά, αν το αγνοήσεις, μετατρέπεται σε κρίση. Όχι για να σε καταστρέψει, αλλά για να σε επαναφέρει στην πορεία σου. Και τώρα, εδώ που βρίσκεσαι, ίσως να νιώθεις ότι κάτι αλλάζει μέσα σου, ότι δεν μπορείς πια να συνεχίσεις όπως πριν. Αυτό δεν είναι το τέλος, είναι η αρχή μιας αργής, βαθιάς και αναπόφευκτης μεταμόρφωσης. Το κάλεσμα της ψυχής δεν έρχεται ποτέ με φωνές, έρχεται με σιωπή. Και αυτή η σιωπή που νιώθεις μέσα σου τώρα είναι ίσως το πιο δυνατό μήνυμα που θα λάβεις ποτέ. Αλλά όταν η ψυχή αρχίζει να φωνάζει και το εγώ δεν την ακούει, κάτι αναπόφευκτο συμβαίνει. Η σιωπηλή κατάρρευση. Όταν η ψυχή αρχίζει να φωνάζει και το εγώ δεν την ακούει, έρχεται η σιωπηλή κατάρρευση. Δεν είναι θόρυβος, δεν είναι δράμα. Είναι εκείνη η αόρατη φθορά που αρχίζει από μέσα. Ξυπνάς το πρωί, κάνεις όσα πρέπει, αλλά κάτι έχει σπάσει. Το φως που κάποτε σε κινούσε έχει αρχίσει να σβήνει. Δεν ξέρεις πότε ακριβώς συνέβη. Μπορεί να ήταν μια απογοήτευση, ένα τέλος, ή απλώς η διαπίστωση ότι όσα έχτισες δεν σε γεμίζουν πια. Η ρουτίνα συνεχίζεται, αλλά εσύ δεν είσαι πια εκεί. Το σώμα σου λειτουργεί, όμως η ψυχή σου έχει αποσυνδεθεί. Αυτός είναι ο πρώτος σταθμός της αφύπνισης, το σημείο 0. Εκεί όπου όλα μοιάζουν να καταραίουν, όμως στην πραγματικότητα αρχίζει η ανοικοδόμηση. Η ψυχή, όταν αγνοείται για πολύ, χρησιμοποιεί την πιο δυνατή γλώσσα που διαθέτει, τον πόνο. Και αυτός ο πόνος δεν είναι εχθρός σου, είναι μήνυμα. Ένα μήνυμα που λέει
Δεν μπορώ άλλο να ζω έτσι. Μπορεί να εκδηλωθεί ως εξάντληση, ως απάθεια, ως αίσθηση ότι όλα έχασαν το νόημά τους. Μπορεί να το πεις burnout, άγχος ή μεταβατική περίοδο, αλλά στην ουσία είναι η ψυχή που τραβάει το φρένο. Ο Γιούγκ έλεγε πως το ασυνείδητο δεν μιλά με λέξεις, αλλά με σύμβολα. Και ο πόνος είναι το πιο άμεσο από αυτά τα σύμβολα. Όταν αρνείσαι να ακούσεις τα ψιθυρίσματα, το ασυνείδητο ανεβάζει την ένταση. Σου παίρνει ό,τι δεν έχει πια λόγο ύπαρξης. Μια δουλειά, μια σχέση, μια ψευδαίσθηση ασφάλειας. Δεν το κάνει για να σε τιμωρήσει. Το κάνει για να σε επαναφέρει στο κέντρο σου. Η σιωπηλή κατάρρευση είναι η στιγμή που ο παλιός σου εαυτός καταλαβαίνει ότι δεν μπορεί να συνεχίσει. Το φαίνεσθε δεν αντέχει το βάρος της αλήθειας. Και όσο κι αν αντιστέκεσαι, η ρογμή μεγαλώνει. Γιατί η ψυχή δεν ενδιαφέρεται για το τι είναι ασφαλές. Ενδιαφέρεται για το τι είναι αληθινό. Ίσως αυτό να ζεις κι εσύ τώρα. Μια φάση που δεν μπορείς να εξηγήσεις. Όλα φαίνονται ίδια, αλλά τίποτα δεν είναι. Οι άνθρωποι γύρω σου λένε θα περάσει, αλλά εσύ ξέρεις πως αυτό δεν είναι μια απλή φάση. Είναι μετάβαση. Η κατάρρευση δεν είναι το τέλος. Είναι το σημείο όπου το ψεύτικο αρχίζει να διαλύεται για να γεννηθεί το αυθεντικό, όπως το φίδι που αλλάζει δέρμα, όπως ο σπόρος που ραγίζει για να βγει το φυτό, έτσι και εσύ ραγίζεις για να χωρέσεις περισσότερο φως. Και αν τώρα πονάς, αν όλα γύρω σου φαίνονται να σβήνουν, θυμήσου, δεν καταραίεις, αποκαλύπτεσαι, δεν χάνεις, μεταμορφώνεσαι. Και αυτή η σιωπή που απλώνεται μέσα σου είναι το διάστημα ανάμεσα σε δύο αναπνοές, ανάμεσα σε δύο εκδοχές του ίδιου σου του εαυτού. Και τότε, μέσα στη σιωπή, κάτι αρχίζει να σου μιλάει μέσα από σύμβολα, μηνύματα και τυχαίες στιγμές. Το σύμπαν ψιθυρίζει και η ψυχή αρχίζει να απαντά. Κάποια στιγμή μέσα στη σιωπή της κατάρρευσης αρχίζεις να παρατηρείς πράγματα που πριν περνούσες απαρατήρητα. Μία φράση σε ένα βιβλίο που φαίνεται να γράφτηκε για σένα. Ένας άγνωστος που λέει κάτι που τρυπά το μυαλό σου. Ένα τραγούδι που εμφανίζεται ακριβώς τη στιγμή που χρειάζεσαι να το ακούσεις. Και τότε αναρωτιέσαι, είναι όλα αυτά απλές συμπτώσεις? Η ψυχή δεν επικοινωνεί με λογική. Μιλά μέσα από σύμβολα, εικόνες, συγκυρίες. Ο Καρλ Γιούγκ το ονόμασε συγχρονικότητα, την εμπειρία κατά την οποία γεγονότα εξωτερικά ασύνδετα ταιριάζουν απόλυτα με την εσωτερική σου κατάσταση. Δεν πρόκειται για μαγεία, είναι η γλώσσα του ασυνειδήτου που αρχίζει να σε διδάσκει. Όταν πλησιάζεις μία εσωτερική αφύπνιση, ο κόσμος αρχίζει να αντανακλά την εσωτερική σου πραγματικότητα. Όχι γιατί το σύμπαν συνομωτεί, αλλά γιατί συντονίζεται. Η δική σου συχνότητα αλλάζει και ό,τι δονείται στο ίδιο επίπεδο αρχίζει να εμφανίζεται στη ζωή σου. Αυτά τα σημάδια δεν φωνάζουν, ψιθυρίζουν, δεν σε πείθουν με επιχειρήματα, σε αγγίζουν με μια γνώριμη αίσθηση. Αυτό είναι για μένα. Κάτι βαθιά μέσα σου αναγνωρίζει το μήνυμα πριν καν το καταλάβεις. Και αυτό είναι το μεγαλείο της ψυχής, γνωρίζει πριν κατανοήσεις. Στην αρχή προσπαθείς να το εξηγήσεις, να το αποδείξεις, να το μετρήσεις με τη λογική. Αλλά η συγχρονικότητα δεν ζητά απόδειξη, ζητά παρουσία. Γιατί κάθε φορά που τη βιώνεις είναι σαν να σου λέει η ζωή, σε βλέπω, προχώρα. Και κάπως έτσι βρήκες και αυτό το βίντεο. Ανάμεσα σε εκατοντάδες άλλες επιλογές, κάτι σε έκανε να σταματήσεις εδώ, να πατήσεις play χωρίς να ξέρεις γιατί. Και όμως βαθιά μέσα σου ήξερες, γιατί όταν η ψυχή είναι έτοιμη, τα σύμβολα έρχονται μόνα τους. Η συγχρονικότητα δεν είναι απλώς μυστήριο, είναι κατεύθυνση. Ο τρόπος με τον οποίο το ασυνείδητο σου δείχνει το επόμενο βήμα. Και αν μάθεις να ακούς, θα δεις ότι όλα γύρω σου, οι άνθρωποι, τα λόγια, οι στιγμές, είναι κομμάτια ενός διαλόγου ανάμεσα σε σένα και τη ζωή.
Κάποια στιγμή μέσα στη σιωπή της κατάρρευσης αρχίζεις να παρατηρείς πράγματα που πριν περνούσαν απαρατήρητα. Μία φράση σε ένα βιβλίο που φαίνεται να γράφτηκε για σένα. Ένας άγνωστος που λέει κάτι που τρυπά το μυαλό σου. Ένα τραγούδι που εμφανίζεται ακριβώς τη στιγμή που χρειάζεσαι να το ακούσεις. Και τότε αναρωτιέσαι, είναι όλα αυτά απλές συμπτώσεις? Η ψυχή δεν επικοινωνεί με λογική. Μιλά μέσα από σύμβολα, εικόνες, συγκυρίες. Ο Καρλ Γιούγκ το ονόμασε συγχρονικότητα, την εμπειρία κατά την οποία γεγονότα εξωτερικά ασύνδετα ταιριάζουν απόλυτα με την εσωτερική σου κατάσταση. Δεν πρόκειται για μαγεία, είναι η γλώσσα του ασυνειδήτου που αρχίζει να σε διδάσκει. Όταν πλησιάζεις μία εσωτερική αφύπνιση, ο κόσμος αρχίζει να αντανακλά την εσωτερική σου πραγματικότητα. Όχι γιατί το σύμπαν συνομωτεί, αλλά γιατί συντονίζεται. Η δική σου συχνότητα αλλάζει και ό,τι δονείται στο ίδιο επίπεδο αρχίζει να εμφανίζεται στη ζωή σου. Αυτά τα σημάδια δεν φωνάζουν, ψιθυρίζουν, δεν σε πείθουν με επιχειρήματα, σε αγγίζουν με μια γνώριμη αίσθηση. Αυτό είναι για μένα. Κάτι βαθιά μέσα σου αναγνωρίζει το μήνυμα πριν καν το καταλάβεις. Και αυτό είναι το μεγαλείο της ψυχής, γνωρίζει πριν κατανοήσεις. Στην αρχή προσπαθείς να το εξηγήσεις, να το αποδείξεις, να το μετρήσεις με τη λογική. Αλλά η συγχρονικότητα δεν ζητά απόδειξη, ζητά παρουσία. Γιατί κάθε φορά που τη βιώνεις, είναι σαν να σου λέει η ζωή, σε βλέπω, προχώρα. Ίσως να βρήκες αυτό το βίντεο έτσι. Ανάμεσα σε εκατοντάδες άλλες επιλογές, κάτι σε έκανε να σταματήσεις εδώ, να πατήσεις play χωρίς να ξέρεις γιατί. Κι όμως, βαθιά μέσα σου ήξερες, γιατί όταν η ψυχή είναι έτοιμη, τα σύμβολα έρχονται μόνα τους. Η συγχρονικότητα δεν είναι απλώς μυστήριο, είναι κατεύθυνση. Ο τρόπος με τον οποίο το ασυνείδητο σου δείχνει το επόμενο βήμα. Και αν μάθεις να ακούς, θα δεις ότι όλα γύρω σου, οι άνθρωποι, τα λόγια, οι στιγμές, είναι κομμάτια ενός διαλόγου ανάμεσα σε σένα και τη ζωή. Κάθε σύμπτωση είναι πρόσκληση, κάθε αναλαμπή ένας δείκτης πορείας. Όσο περισσότερο εμπιστεύεσαι τη διαίσθησή σου, τόσο πιο καθαρά αρχίζεις να βλέπεις το σχέδιο πίσω από το χάος. Δεν χρειάζεται να το εξηγήσεις, αρκεί να το αναγνωρίσεις. Και τότε, χωρίς να το καταλάβεις, πάβεις να είσαι θεατής της πραγματικότητας και γίνεσαι συμμετέχον. Πάβεις να περιμένεις το σημάδι και συνειδητοποιείς ότι εσύ είσαι το σημάδι. Η ψυχή σου, το ενεργειακό σου πεδίο, είναι εκείνο που μαγνητίζει τις εμπειρίες, όχι για να σε διασκεδάσει, αλλά για να σε αφυπνίσει. Η συγχρονικότητα είναι η πρώτη γλώσσα του εαυτού και κάθε φορά που την ακούς, κάθε φορά που λες περίεργο, μα σαν να το ήξερα, είναι η ζωή που σου θυμίζει, βρίσκεσαι ακριβώς εκεί που πρέπει. Αλλά για να ακολουθήσεις αυτά τα σημάδια πρέπει να κάνεις κάτι που τρομάζει περισσότερο από οτιδήποτε άλλο, να αφήσεις πίσω ό,τι δεν είσαι και να κάνεις το άλμα στο κενό. Φτάνει πάντα μια στιγμή όπου δεν υπάρχει πια επιστροφή, όπου δεν μπορείς να συνεχίσεις να ζεις ανάμεσα στο πριν και το μετά. Είναι το σημείο όπου η ψυχή ζητά το άλμα, όχι ένα άλμα στο χώρο, αλλά στο άγνωστο. Η ζωή σε οδηγεί εκεί σιγά σιγά, με μικρά ρήγματα, με γεγονότα που σε ξεβολεύουν, μέχρι που βρίσκεσαι μπροστά σε μια αόρατη άκρη και πρέπει να αποφασίσεις, θα μείνεις στο γνώριμο ή θα εμπιστευτείς το άγνωστο που σε καλεί. Το άλμα είναι πάντα τρομακτικό, γιατί σημαίνει πως αφήνεις πίσω τη βεβαιότητα, την ταυτότητα, την ασφάλεια που είχες χτίσει γύρω από το εγώ σου. Σημαίνει πως εγκαταλείπεις το φαίνεσθε για να βρεις το είναι. Και αυτό το εγώ το αποκαλεί θάνατο. Η ψυχή όμως το γνωρίζει ως γέννηση. Ο Γιούγκ έλεγε πως κανείς δεν φωτίζεται φανταζόμενος φως, αλλά κάνοντας συνειδητό το σκοτάδι. Και αυτό το σκοτάδι είναι το πέρασμα. Εκεί όπου συναντάς όλους τους φόβους σου, την αποτυχία, την απόρριψη, την απώλεια. Τον φόβο ότι αν αλλάξεις δεν θα σε αναγνωρίζουν πια.
Αλλά αυτό ακριβώς είναι το νόημα του άλματος. Να πάψεις να ζεις για να σε αναγνωρίζουν οι άλλοι και να αρχίσεις να ζεις για να αναγνωρίζεις εσύ τον εαυτό σου. Δεν χρειάζεται να είσαι έτοιμος. Κανείς δεν είναι. Αρκεί να έχεις κουραστεί αρκετά από το ψέμα. Να έχεις νιώσει το βάρος του πρέπει και να μην το αντέχεις άλλο. Το άλμα δεν είναι φυγή. Είναι πράξη πίστης. Πίστης στον εαυτό, στη ζωή, στην εσωτερική φωνή που σε οδηγεί εκεί όπου η λογική δεν μπορεί να σε πάει. Και μόλις το κάνεις, όσο και αν τρέμεις, θα καταλάβεις κάτι βαθύ, πως κάτω από το κενό υπήρχε πάντα έδαφος. Απλώς δεν μπορούσες να το δεις πριν αποφασίσεις να πετάξεις. Αλλά εκεί στην πτώση ανακαλύπτεις μια αλήθεια που πονά και απελευθερώνει ταυτόχρονα. Κανείς δεν έρχεται να σε σώσει. Ύστερα από το άλμα έρχεται η στιγμή της αλήθειας. Η στιγμή που συνειδητοποιείς ότι κανείς δεν πρόκειται να σε σώσει. Και όσο σκληρό κι αν ακούγεται, είναι η πιο απελευθερωτική συνειδητοποίηση που μπορεί να βιώσει ένας άνθρωπος. Για χρόνια έμαθες να περιμένεις. Να περιμένεις τη σωστή στιγμή, τον σωστό άνθρωπο, την έγκριση, την άδεια, το σημάδι. Να πιστεύεις πως κάποιος ή κάτι έξω από εσένα θα έρθει να σε βγάλει από το χάος. Αλλά αυτή η αναμονή είναι η πιο ύπουλη μορφή φυλακής. Η αλήθεια είναι πως κανείς δεν μπορεί να περπατήσει τον δρόμο σου για σένα. Κανείς δεν μπορεί να βιώσει τη δική σου μεταμόρφωση. Κανείς δεν μπορεί να αναλάβει την ευθύνη για τη ζωή σου. Και όσο κι αν πονάει, είναι ακριβώς αυτή η ευθύνη που σε κάνει ελεύθερο. Ο Γιούγκ έγραψε πως η εξατομίκευση δεν μπορεί να επιτευχθεί μέσω άλλου, είναι μια βαθιά προσωπική εμπειρία. Και αυτό σημαίνει ότι η ωριμότητα δεν έρχεται όταν όλα πάνε καλά, αλλά όταν σταματάς να περιμένεις σωτήρες. Δεν φταίς για όσα έγιναν στο παρελθόν σου. Αλλά από εδώ και πέρα είσαι υπεύθυνος να μην μείνεις εκεί. Είσαι υπεύθυνος να ξανασηκωθείς, να κοιτάξεις μέσα σου και να πεις «Αν δεν το κάνω εγώ, δεν θα το κάνει κανείς». Η κοινωνία προτιμά να σε κρατά εξαρτημένο. Σε μαθαίνει να ακολουθείς, να υπακούς, να προσαρμόζεσαι, να ζητάς λύσεις απ' έξω. Γιατί ένας άνθρωπος που σκέφτεται, που παίρνει ευθύνη, είναι επικίνδυνος για το σύστημα, αλλά σωτήριος για την ψυχή του. Όταν σταματήσεις να ψάχνεις τον σωτήρα, κάτι αλλάζει ριζικά. Αρχίζεις να νιώθεις μια παράξενη δύναμη να επιστρέφει μέσα σου. Μια φωνή που λέει «Εγώ είμαι αυτός που περίμενα». Και τότε ο κόσμος πάβει να είναι εχθρικός. Γίνεται καθρέφτης της ευθύνης σου. Η ελευθερία ξεκινά όταν πάψεις να παρακαλάς για σωτηρία και αρχίσεις να δημιουργείς ζωή, μόνος σου, ήσυχος, χωρίς θεατές. Αυτό είναι το πραγματικό θάρρος. Να σηκώνεσαι ξανά και ξανά, χωρίς χειροκρότημα. Κι όμως, εκεί που τελειώνει η ανάγκη για σωτηρία, αρχίζει κάτι απρόσμενο. Η συνάντηση με τον ίδιο σου τον φόβο και όσα κρύβει πίσω του. Ο φόβος είναι πάντα εκεί, στο κατόφλι κάθε αλλαγής. Στέκει σαν φύλακας μπροστά στην πύλη του νέου και σε ρωτά «Είσαι έτοιμος να περάσεις?» Το νιώθεις να σε παραλύει, να σου ψιθυρίζει όλα όσα μπορείς να χάσεις. Την ασφάλεια, τους ανθρώπους, την ταυτότητα που σε κράτησε όρθιο. Αλλά ο φόβος δεν είναι εχθρός, είναι δείκτης πορείας. Κάθε φορά που τρομάζεις είναι γιατί πλησιάζεις κάτι ιερό, την αλήθεια σου. Ο Γιούγκ έλεγε πως κανείς δεν φτάνει στη συνείδηση χωρίς πόνο και ο πόνος που συνοδεύει τον φόβο είναι το τίμημα της ελευθερίας. Γιατί ό,τι αγαπάς και ό,τι σε περιορίζει είναι συχνά το ίδιο πράγμα. Για να πας μπροστά πρέπει να αποχαιρετήσεις το γνώριμο. Ο φόβος σου ψιθυρίζει ψέματα, ότι δεν είσαι έτοιμος, ότι θα αποτύχεις, ότι δεν θα τα καταφέρεις, αλλά πίσω από αυτά τα ψέματα κρύβεται η πιο βαθιά αλήθεια, πως είσαι ήδη αρκετός για να προχωρήσεις. Η ψυχή δεν ζητά από σένα τελειότητα, ζητά παρουσία, να σταθείς εκεί με την καρδιά σου ανοιχτή, ακόμη κι αν τρέμεις, να πεις «Ναι, φοβάμαι»,
αλλά προχωρώ όσο αποφεύγεις τον φόβο, τόσο δυναμώνει. Όταν τον αντικρίζεις, λιώνει. Και πίσω του αποκαλύπτεται κάτι που πάντα υπήρχε. Μία σιωπηλή δύναμη, μία βαθιά εμπιστοσύνη στη ζωή. Κάθε φορά που περνάς μέσα από τον φόβο, κάτι μέσα σου γεννιέται και τότε καταλαβαίνεις δεν ήταν ποτέ εμπόδιο, ήταν πύλη. Στην άλλη πλευρά του φόβου δεν υπάρχει απειλή, υπάρχει ελευθερία. Και εκεί, όταν κάνεις το πρώτο βήμα, όλα αλλάζουν σιωπηλά. Δεν υπάρχει χειροκρότημα, ούτε φως από ψηλά. Μόνο η βαθιά, γαλήνια βεβαιότητα ότι είσαι επιτέλους στο δρόμο σου. Και τότε, χωρίς να το καταλάβεις, ανακαλύπτεις πως τίποτα δεν ήταν τυχαίο. Όλα σε οδήγησαν εδώ, στο μήνυμα που έφτασε την κατάλληλη στιγμή. Κάποτε θα καταλάβεις ότι τίποτα δεν συνέβη τυχαία. Ότι κάθε καθυστέρηση, κάθε απώλεια, κάθε σύμπτωση ήταν μέρος μιας αόρατης διδασκαλίας που σε οδηγούσε εδώ, στην κατανόηση ότι το σύμπαν δεν σου μιλάει με λόγια, αλλά με στιγμές. Αυτές οι στιγμές είναι τα μηνύματά του. Μερικές φορές μοιάζουν ασήμαντες, ένα βίντεο που εμφανίστηκε τυχαία, μια φράση που σε ανατρίχιασε, ένα βλέμμα που σε ξύπνησε από τον αυτόματο πιλότο. Αλλά για την ψυχή δεν υπάρχει τυχαίο, υπάρχει μόνο συγχρονισμός. Αυτό το βίντεο σε βρήκε γιατί ήσουν έτοιμος να το ακούσεις. Ίσως να μην το ήξερες συνειδητά, αλλά κάτι μέσα σου το κάλεσε. Γιατί όταν η ψυχή ζητά αλήθεια, η αλήθεια βρίσκει τον τρόπο να φτάσει ως εσένα. Το μήνυμα δεν ήρθε για να σε παρηγορήσει, ήρθε για να σε ξυπνήσει. Να σου θυμίσει ότι δεν είσαι σπασμένος ούτε χαμένος, αλλά έτοιμος. Έτοιμος να σταματήσεις να περιμένεις σημάδια και να γίνεις εσύ το σημάδι. Η ζωή δεν συμβαίνει σε εσένα, συμβαίνει μέσα από εσένα. Και κάθε φορά που ακούς κάτι και νιώθεις να σε διαπερνά, είναι η ψυχή σου που αναγνωρίζει τον εαυτό της μέσα στα λόγια. Γι' αυτό, αν κάτι σε άγγιξε τώρα, μην το αφήσεις να χαθεί σαν σκέψη. Κράτησέ το ως απόφαση. Γιατί η πράξη του να ονομάζεις κάτι είναι η αρχή του να το ζεις. Αυτό είναι το μήνυμα που ήρθε στην ώρα του. Όχι νωρίτερα, όχι αργότερα. Τη στιγμή που ήσουν έτοιμος να το ακούσεις. Και τώρα το μόνο που μένει είναι να απαντήσεις στο κάλεσμά του. Γιατί η ζωή δεν αλλάζει τη στιγμή που καταλαβαίνεις, αλλά τη στιγμή που αποφασίζεις να ζήσεις αλλιώς. Κάποτε πίστευες ότι η ζωή αλλάζει με μεγάλες αποφάσεις, με γεγονότα που ταρακουνούν τα πάντα. Μα στην πραγματικότητα η αληθινή αλλαγή ξεκινά ήσυχα. Σε μια στιγμή σαν κι αυτή, όταν κάτι μέσα σου ψιθυρίζει, ως εδώ. Είναι η στιγμή που σταματάς να αναζητάς απαντήσεις και αρχίζεις να ζεις τις ερωτήσεις. Που δεν περιμένεις πια σωστές συνθήκες, ούτε τέλεια στιγμή. Γιατί συνειδητοποιείς πως η στιγμή είναι τώρα. Η ψυχή δεν βιάζεται ποτέ. Ξέρει πότε να σε ταρακουνήσει, πότε να σε αφήσει να χαθείς και πότε να σου φέρει το μήνυμα που χρειάζεσαι. Και αν αυτό το βίντεο σε άγγιξε, είναι γιατί αυτή είναι η στιγμή σου. Μπορεί να μην νιώθεις έτοιμος, να μην έχεις όλα τα βήματα χαρτογραφημένα, μα η ζωή δεν ζητά βεβαιότητα, ζητά παρουσία. Να είσαι εδώ αληθινός, να επιλέγεις κάθε μέρα να θυμάσαι ποιος είσαι. Και τότε αρχίζει η μαγεία. Όχι η εξωτερική, αλλά η εσωτερική, εκείνη που μετατρέπει τον φόβο σε πίστη, την απώλεια σε νόημα, τη σιωπή σε δύναμη. Δεν βρέθηκες εδώ τυχαία. Η ζωή σε έφερε ακριβώς τη στιγμή που ήσουν έτοιμος να ξυπνήσεις. Και από εδώ και πέρα δεν υπάρχει πια πριν. Υπάρχει μόνο το τώρα. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι από αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Αν θέλεις να στηρίξεις τη δουλειά μου, μπορείς να κάνεις μια μικρή δωρεά από το link που θα βρεις στην περιγραφή.
από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.